Γεια σας! Από σήμερα ξεκινάει μια νέα σειρά στο κανάλι, η οποία ονομάζεται Φυσική Αγωγή και Αναπηρία. Σε κάθε επεισόδιο αυτής της σειράς θα αναλύουμε μια συγκεκριμένη αναπηρία και τη σχέση που αυτή έχει με τη φυσική δραστηριότητα. Αρχικά θα αναφέρουμε συνοπτικά τι είναι η εκάστοτε αναπηρία, πώς προκύπτει και πώς φαίνεται είτε στην εξωτερική εμφάνιση είτε στη συμπεριφορά του ατόμου. Έπειτα θα αναφερόμαστε στη γενικότερη σχέση που υπάρχει μεταξύ της εκάστοτε αναπηρίας και της φυσικής δραστηριότητας. Τέλος, θα αναφέρουμε τόσο τα γενικά όσο και τα ειδικά ωφέλη που μπορεί να έχει κάθε άτομο με την εκάστοτε αναπηρία μέσω της συμμετοχής του σε φυσικές δραστηριότητες. Και φυσικά κάποιες προσαρμογές τις οποίες μπορούμε να κάνουμε με σκοπό να διευκολύνουμε τη συμμετοχή των ατόμων με την εκάστοτε αναπηρία σε φυσικές δραστηριότητες και να προωθήσουμε έτσι έναν πιο δραστήριο και υγιή τρόπο ζωής. Όλα αυτά φυσικά είναι πολύ σημαντικό να γίνονται από καθηγητές ειδικής ή αλλιώς προσαρμοσμένης φυσικής αγωγής, οι οποίοι έχουν τις απαιτούμενες γνώσεις. Όλες αυτές οι πληροφορίες θα βασίζονται σε έρευνες και μελέτες. Παρ' όλα αυτά θα προσθέτω και εγώ δικές μου εμπειρίες τόσο από προσωπικό όσο και από επαγγελματικό επίπεδο. Το πρώτο μας επεισόδιο λοιπόν θα αναφέρεται στον αυτισμό και πάμε αμέσως τώρα να τον γνωρίσουμε καλύτερα. Ο αυτισμός λοιπόν, ή αλλιώς διαταραχή αυτιστικού φάσματος, όπως είναι πλέον η επίσημη ορολογία, περιγράφει σύμφωνα με την Αμερικανική Ένωση Ψυχολόγων τις νευροαναπτυξιακές συνθήκες στις οποίες το άτομο αντιμετωπίζει προκλήσεις ως προς τις κοινωνικές του σχέσεις και συναναστροφές και στο κατάλληλο για την κάθε ηλικία παιχνίδι και δεν καταφέρνει να αναπτύξει τις κατάλληλες σχέσεις με τους συνομιλίκους του σύμφωνα πάντα με το αναπτυξιακό του επίπεδο. Τα αιτία του αυτισμού έχουν γενετικές βάσεις και πολλές φορές συνυπάρχουν και με κάποιο σύνδρομο, όπως το σύνδρομο Angelman, το σύνδρομο του εύθραυστου Χ και το σύνδρομο του Rett. Η διάγνωση του αυτισμού ή αλλιώς της διαταραχής αυτιστικού φάσματος δεν γίνεται με κάποια ιατρική εξέταση, ούτε υπάρχει προγεννητικός έλεγχος. Αλλά αυτό γίνεται με βάση τα κριτήρια του DSM-5, το οποίο είναι ένα εγχειρίδιο διάγνωσης και στατιστικής ψυχικών διαταραχών. Βασικά χαρακτηριστικά των ατόμων με ΔΑΦ είναι οι δυσκολίες ή ελλείψεις στην κοινωνική αλληλεπίδραση και την επικοινωνία, καθώς επίσης και επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές, οι οποίες πολλές φορές υπάρχουν με αισθητηριακές ελλείψεις ή δυσκολίες. Άλλα χαρακτηριστικά στην εικόνα των αυτιστικών ατόμων είναι η πολύ καλή οπτική τους μνήμη, οι ελλείψεις ή απουσία στην πνευματική επαφή, δυσκολία στο να φανταστούν τα συναισθήματα του άλλου ή αλλιώς η θεωρία του νου, η δυσκολία στην ενσυναίσθηση, που μπορεί να προκαλέσουν αρνητικά ή θετικά συναισθήματα με βάση τη συμπεριφορά τους στους άλλους και παρόλα αυτά να μην μπορούν να το κατανοήσουν. Αναφορικά τώρα λοιπόν με την κινητική ανάπτυξη των αυτιστικών ατόμων, έρευνες δείχνουν ότι γενικά οι κινητικές δεξιότητες δεν βρίσκονται στο επίπεδο που θα έπρεπε να βρίσκονται με βάση την αναπτυξιακή ηλικία κάθε ατόμου. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται πως τα αυτιστικά άτομα μπορούν να εκτελέσουν μία άσκηση, ωστόσο η δυσκολία τους βρίσκεται στην προετοιμασία αυτής. Άλλες έρευνες αναφέρουν τα άτομα με ΔΑΦ ως ατσούμπαλα, όπως επίσης αναφέρονται και σε κινήσεις ή στάσεις μη συνηθισμένες και απώλεια κινήσεων, οι οποίες θα έπρεπε να έχουν ήδη αναπτυχθεί βάσει της ηλικίας τους. Τέλος, φαίνεται πως υπάρχουν ελλείψεις και δυσκολίες στο κινητικό συντονισμό, καθώς επίσης και αισθητηριακές ελλείψεις ή δυσκολίες, οι οποίες επηρεάζουν και την κινητική τους απόδοση. Σε αυτό το σημείο αξίζει να αναφερθεί ότι αυτές οι δυσκολίες μπορεί να χειροτερέψουν με την πάροδο των χρόνων και γι' αυτό το λόγο, όπως και όλοι μας, πρέπει να συνεχίσουν να είναι φυσικά δραστηριοί για όλη τους τη ζωή. Επίσης, αυτές οι ελλείψεις και οι δυσκολίες θα πρέπει να αντιμετωπιστούν με σκοπό οι αυτιστικοί άνθρωποι να μπορούν να συμμετέχουν πιο εύκολα σε φυσικές δραστηριότητες. Η γενική εικόνα λοιπόν των ερευνών δείχνει ότι τα αυτιστικά άτομα είναι φυσικά ή σωματικά μη δραστήρια ή λιγότερο δραστήρια από όσο θα έπρεπε. Και αυτό φυσικά μπορεί να αυξήσει το ρίσκο για παχυσαρκία και για ασθένειες γενικά που σχετίζονται με τη φυσική δραστηριότητα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε γιατί είναι σημαντική η συμμετοχή των ατόμων με ΔΑΦ σε φυσικές δραστηριότητες σε όλες τις ηλικίες. Η ΔΑΦ ως διαταραχή δεν συνεπάγεται κάποια προβλήματα τα οποία να απαιτούν πολύ συγκεκριμένο χειρισμό την ώρα της φυσικής δραστηριότητας. Εφόσον η ΔΑΦ δεν συνυπάρχει με άλλα προβλήματα υγείας, τα οποία να απαιτούν άλλο χειρισμό ως προς τη συμμετοχή σε φυσικές δραστηριότητες, τότε πρέπει τα άτομα να ακολουθούν τις συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας σχετικά με τη φυσική αγωγή για την υγεία. Και τι μας λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας? Μας λέει ότι τα άτομα από 5 έως 17 χρονών πρέπει να ασκούνται τουλάχιστον 60 λεπτά
την ημέρα, συμμετέχοντας σε δραστηριότητες μέτριας ή υψηλής έντασης και κυρίως αερόβιας γυμναστικής. Επίσης, 3 φορές τη βδομάδα, τουλάχιστον, πρέπει να συμμετέχουν σε φυσικές δραστηριότητες ενδυνάμωσης των μειών και των οστών. Με την ενηλικίωση από 18 χρονών έως και 64, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ο χρόνος άσκησης ορίζεται σε τουλάχιστον 150 λεπτά μέτριας αερόβιας άσκησης τη βδομάδα ή 75 λεπτά έντονης αερόβιας άσκησης, σε συνδυασμό με τουλάχιστον 2 φορές τη βδομάδα ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης. Σύμφωνα λοιπόν με αυτές τις συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, τα άτομα με ΔΑΧ θα πρέπει να ακολουθήσουν αυτόν τον τρόπο ζωής, αυτή την φυσική και σωματική δραστηριότητα, ώστε να είναι υγιεί και να λαμβάνουν ωφέλη τόσο στην καρδιοαναπνευστική λειτουργία τους, στη μυϊκή ενδυνάμωση, στην ισορροπία, στον κινητικό συντονισμό και στην οστική υγεία, και επίσης με αυτόν τον τρόπο προλαμβάνεται η κατάθλιψη και μειώνεται το ρίσκο εμφάνισης μη μεταδιδόμενων ασθενειών. Εκτός από όλα αυτά τα πολύ σημαντικά ωφέλη για την υγεία, σε τι άλλο μπορούν να ωφεληθούν τα αυτιστικά άτομα μέσω της συμμετοχής τους σε φυσικές δραστηριότητες? Πάμε να δούμε. Πρώτον, βελτιώνονται όλες οι κινητικές δεξιότητες και η γενικότερη φυσική κατάσταση του ατόμου. Αυτό κάνει το άτομο ακόμη πιο δραστήριο και στην καθημερινή του ζωή, στις καθημερινές δηλαδή δραστηριότητες εκτός της φυσικής δραστηριότητας. Υπάρχει βελτίωση στον γνωστικό τομέα, καθώς και βελτίωση των κοινωνικών δεξιοτήτων. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι η βελτίωση των κοινωνικών δεξιοτήτων δεν έρχεται μόνο μέσα από τις ομαδούλες, οι οποίες φυσικά και είναι πάρα πολύ καλό να υπάρχουν, αλλά μπορεί να προωθηθεί και μέσα από τη διδασκαλία 1/1. Όταν υπάρχει δηλαδή ο καθηγητής ειδικής φυσικής αγωγής και ο μαθητής, όπου και εκεί πάλι μπορούν να ενταχθούν δραστηριότητες που να προωθούν τη συνεργασία, την αλληλεπίδραση, την επικοινωνία και την ομαδικότητα σε ζευγάρια. Ακόμη, μέσω της συμμετοχής σε φυσικές δραστηριότητες, τα άτομα με ΔΑΦ μπορούν να μειώσουν τις μη επιθυμητές συμπεριφορές τους, μέσα στις οποίες μπορούμε να συμπεριλάβουμε και τις στερεοτυπίες, τις επαναλαμβανόμενες δηλαδή κινήσεις τους. Τέλος, υπάρχει μία προφανής βελτίωση του αυτοπροσδιορισμού τους, δηλαδή καταλαβαίνουν ποιο είναι το σώμα μου, ποιος είμαι εγώ, τι κάνω, ποιοι είναι γύρω μου και πώς εγώ συναναστρέφομαι με εκείνους. Αυξάνεται επίσης η αυτονομία τους, η αυτοεκτίμησή τους, διότι πάντα προσπαθούμε να έχουμε δραστηριότητες στις οποίες το παιδί να μπορεί να ανταπεξέλθει, ναι μεν να είναι προκλητικές ως προς το να κατακτήσει νέες δεξιότητες, αλλά φυσικά να υπάρχει πάντα ένα ποσοστό επιτυχίας ώστε να μην τα παρατάει. Και έτσι φυσικά αυξάνεται και η αυτοπεποίθησή του και θέλει να είναι πιο πολύ δραστήριο, θέλει να συμμετάσχει πιο πολύ, έχει περισσότερη ενέργεια και όλα αυτά φυσικά μας δίνουν ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Τέλος, θα αναφερθούμε στις προσαρμογές που εμείς οι ίδιοι μπορούμε να κάνουμε με σκοπό να διευκολύνουμε τη συμμετοχή των ατόμων με ΔΑΦ σε φυσικές δραστηριότητες και να προωθήσουμε έτσι έναν πιο δραστήριο τρόπο ζωής. Αρχικά, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε αν το άτομο με ΔΑΦ προτιμάει να κάνει μάθημα ατομικά, σε ζευγάρι ή σε ομάδα. Αυτό βέβαια μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου και ενώ στην αρχή ήθελε να κάνει ατομικά, εν τέλει να φτάσει σε σημείο που να θέλει πάρα πολύ να συμμετάσχει μέσα σε μία ομάδα. Έτσι κι αλλιώς, όπως είπαμε, η κοινωνική αλληλεπίδραση υφίσταται σε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Εκτός από αυτή την παράμετρο, είναι πολύ σημαντικό να δίνουμε και επιλογές στο άτομο. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν να επιλέξει τον χώρο στον οποίο θα θέλει να ασκείται, αν αυτό δεν γίνεται, μπορεί να επιλέξει τα υλικά ή ακόμα και το ασκησιολόγιο ή τα παιχνίδια που του αρέσουν περισσότερο. Έτσι, το άτομο έχει ακόμα μεγαλύτερο ενδιαφέρον και ακόμα περισσότερη όρεξη να συμμετάσχει στις δραστηριότητες. Ακόμη, είναι πολύ σημαντικό να παρατηρούμε τα προσωπικά χαρακτηριστικά του κάθε ατόμου, με αναπηρία ή χωρίς, είναι ένας γενικός κανόνας, ώστε να ξέρουμε πώς να το διαχειριστούμε. Αν παραδείγματος χάρη υπάρχουν κάποιες αρνητικές συμπεριφορές, μπορούμε μέσω της άσκησης, με τις κατάλληλες προσαρμογές, να τις μειώσουμε και να τις φτάσουμε να τις κάνουμε θετικές. Ή αντίθετα, αν υπάρχουν θετικές, μπορούμε ακριβώς να τις εντάξουμε μέσα στις δραστηριότητες, ώστε να τις ενισχύσουμε. Παραδείγματος χάρη, αν κάποιο άτομο είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό, προωθούμε δραστηριότητες που απαιτούν τη συνεργασία και την ομαδικότητα, έτσι ώστε να μειώσουμε αυτή τη συμπεριφορά. Συνεχίζοντας, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τι αρέσει στο κάθε άτομο. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει κάποιος ο οποίος να μην θέλει να ασχοληθεί με τις μπάλες, αλλά να του αρέσουν πολύ τα στεφάνια. Ή μπορεί να μην θέλει να ασχοληθεί με το σκηνάκι, αλλά να του αρέσουν τα εμπόδια. Έτσι, μπορούμε να βασιστούμε στις προτιμήσεις του και να προσαρμόσουμε τις δραστηριότητες με σκοπό φυσικά να προωθήσουμε την κατάσταση
κατάκτηση της κινητικής δεξιότητας που εμείς έχουμε βάλει ως στόχο. Τέλος, είναι σημαντικό το άτομο να ενημερώνεται από την αρχή του μαθήματος σχετικά με το τι ασκησιολόγιο θα ακολουθήσει, πόσες ασκήσεις υπάρχουν και πότε τελειώνει. Σε αυτό βοηθάει και το οπτικοποιημένο πρόγραμμα, το οποίο, όπως είπαμε και νωρίτερα, εφόσον τα άτομα με ΔΑΒ έχουν πολύ καλή οπτική μνήμη, τους βοηθάει να μειώσουν τα επίπεδα του άγχους και έτσι να είναι κατάλληλα προετοιμασμένα σχετικά με το τι πρόκειται να κάνουν. Τα κίνητρα και ανταμοιβή επίσης είναι πάρα πολύ καλά να χρησιμοποιούνται ώστε να ενθαρρύνουμε τις θετικές συμπεριφορές, τη συμμετοχή τους στη φυσική δραστηριότητα και την επανάληψη αυτής. Φυσικά, μην ξεχνάμε το βασικότερο, να προωθούμε όχι μόνο την υγεία, η οποία φυσικά είναι και ο σημαντικότερος σκοπός μας, αλλά και την ψυχαγωγία. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία με θέμα τον αυτισμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Έρχονται και τα επόμενα επεισόδια. Θα είναι τουλάχιστον 10 σε αυτή τη σειρά, οπότε αν θέλετε να τα βλέπετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε και το καμπανάκι, ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Επίσης, αν έχετε οποιαδήποτε απορία ή θέλετε να αφήσετε το δικό σας προσωπικό σχόλιο, μπορείτε να το κάνετε στα σχόλια από κάτω, είτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα μέσω της σελίδας μου στο Facebook ή στο Instagram, την οποία και θα αφήσω από κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.